Γεια σας και χαίρομαι που κάνω ποδαρικό. Ποδαρικό στο νέο κύκλο επεισοδίων εδώ στη Βεργίνα τηλεόραση, φίλε Διογέννη μου. Και ειλικρινά χαίρομαι που πάντα τα αποκρίνεσαι σε ό,τι κάλεσμα σου έχω κάνει μέχρι σήμερα. Αυτό το είπαμε μια φορά και δεν θα το ξαναπούμε. Καταρχήν πρέπει να τιμούμε τους ανθρώπους και τα μέσα της πόλης. Εγώ δεν καταλαβαίνω δηλαδή γιατί υπάρχει αυτή η δυσκολιότητα στο να πηγαίνουμε στους δικούς μας ανθρώπους. Πραγματικά δεν το καταλαβαίνω καθόλου. Και φυσικά δεν ετεροχαρακτηρίζεσαι από κάτι που δεν είναι ενδεχομένως σαν αυτό που κάνεις εσύ το ίδιο. Ο καθένας έχει το δικό του και μπορεί να το προβάλλει με τον πιο σωστό τρόπο. Εγώ χαίρομαι γιατί εσύ δεν μένεις μόνο σε μία γκάμα καλεσμένων, αλλά είναι ανοιχτή η βεντάλια σου για όλο τον κόσμο και εύχομαι το κανάλι να είναι έτσι και ακόμη πιο ανοιχτό και τα επόμενα χρόνια είμαι σίγουρος ότι θα πάει ακόμη καλύτερα. Γεια σας και χαίρομαι που κάνω ποδαρικό. Ποδαρικό στο νέο κύκλο επεισοδίων εδώ στη Βεργίνα τηλεόραση, φίλε Διογέννη μου. Και ειλικρινά χαίρομαι που πάντα τα αποκρίνεσαι σε ό,τι κάλεσμα σου έχω κάνει μέχρι σήμερα. Αυτό το είπαμε μια φορά και δεν θα το ξαναπούμε. Καταρχήν πρέπει να τιμούμε τους ανθρώπους και τα μέσα της πόλης. Εγώ δεν καταλαβαίνω δηλαδή γιατί υπάρχει αυτή η δυσκολιότητα στο να πηγαίνουμε στους δικούς μας ανθρώπους. Πραγματικά δεν το καταλαβαίνω καθόλου. Και φυσικά δεν ετεροχαρακτηρίζεσαι από κάτι που δεν είναι ενδεχομένως σαν αυτό που κάνεις εσύ το ίδιο. Ο καθένας έχει το δικό του και μπορεί να το προβάλλει με τον πιο σωστό τρόπο. Εγώ χαίρομαι γιατί εσύ δεν μένεις μόνο σε μία γκάμα καλεσμένων, αλλά είναι ανοιχτή η βεντάλια σου για όλο τον κόσμο και εύχομαι το κανάλι να είναι έτσι και ακόμη πιο ανοιχτό και τα επόμενα χρόνια είμαι σίγουρος ότι θα πάει ακόμη καλύτερα.